Για παιδιά, μπουζουγκού εδώ πέρα. Και σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Fortnite πάλι, γιατί μόνο Fortnite θα παίζουμε. Όχι! Όχι παιδιά! Πάμε ready up. Είμαι level 39. Παιδιά, έκανα ένα μεγάλο λάθος τώρα. Έπρεπε να το πετύχω στο κεφάλι για να το σκοτώσω. Ήταν και σπαμέριση. Ναι, ήταν σπαμέριση. Να σας πω ότι θα κάνουμε 2 μέρες βίντεο. Ας πούμε πάλι θα κάνω 31, μετά 2, μετά 4. Αλλά άμα δεν μπορώ θα σας το γράψω σε shorts ή σε κοινότητα. Εντάξει παιδιά. Αυτό ήθελα να σας πω. Αλλά άμα δεν μπορώ θα σας το γράψω ή σε shorts ή σε κοινότητα. Okay. Πάμε να πάρουμε... Περιμένουμε. Να ξέρετε θα ανεβαίνουν πολύ συχνά βίντεο Fortnite. Κάθε 2 ημέρες όπως σας είπα. Αλλά παίζω εγώ κάθε μέρα. Άμα θέλετε να με δείτε να παίζουμε μαζί, άμα θέλετε. Δεν ξέρω πότε θα παίξουμε. Αλλά άμα φτάσουμε 50 subs θα κάνω live. Και θα σας πω, άμα μπείτε κι εσείς, να με κάνετε φίλο. Όταν φτάσουμε τους 50. Γιατί ακόμα δεν τους φτάσουμε. Πρέπει να τους φτάσουμε πρώτα και μετά. Να πέσω σε αυτό το σπίτι, παιδιά. Χρειάζομαι όπλα. Γιατί χωρίς όπλα το Fortnite δεν παίζεται. Βασικά δεν παίρνεις win. Όχι ρε, πάλι το ρίσκαρα. Με ένα Βιένα. Πάλι το ρίσκαρα για ένα Βιένα, αλλά δεν μου δούλεψε. Δεν είχα και υλικά. Δεν αυτός το έσπαγε. Γι' αυτό κάντε subscribe και να βλέπετε ακόμα πιο συχνά από 2 ημέρες. Μπορεί, άμα θέλετε, άμα κάνετε subscribe και φτάσουμε τους 500 subscribers, μπορώ να κάνω και ημέρα 2 ώρες live. Όχι live βίντεο ή 1 ώρα. Άμα όμως κάνετε subscribe, άμα όμως δεν κάνετε και δεν φτάσουμε τους 1000, δεν μπορώ να κάνω 2 ώρες live.
Πού είστε ρε, αλάνια. Δεν έχω άλλες σφαίρες. Άντε, για να πούμε. Εγώ μπορώ να πηδήξω, αλλά δεν θέλω εκεί πέρα. Θα είναι μεγάλα τα βίντεο, όπως 12 λεπτά και πάνω. Πάω σε αυτό το σπίτι πάνω, μήπως έχει κανένα όπλο. Γιατί άμα δεν βρούμε όπλο, δεν ξέρω τι θα γίνει. Μπορεί να πεθάνουμε. Πάλι. Είμαστε 97 άτομα, μην πεθάνουμε. Με τη μία, please. Ακόμα δεν έσπασε αυτό. Όπα, μαλάκα. Οκ. Όντως με τρόμαξε αυτός. Παιδιά, συγγνώμη που έβρισα, γιατί δεν μπορούσα να το κρατήσω. Με είχε ενευριάσει φουλ. Έχω λουμπίστικα όπλα, αλλά δεν πειράζει. Τουλάχιστον έχω σκοτώσει άτομο. Πού πάει? Δεν βλέπω κάποιον. Άμα βλέπετε εσείς, γράψτε μου στα σχόλια. Ένα σπίτι πάλι. Δεν έχει πόρτα ρε. Δεν έχει κάτι. Έχω 2 shotguns. Είμαστε 51 άτομα. Έχω σκοτώσει ένα άτομο. Νομίζω είμαι ok. Δεν βλέπω. Δεν έχω βρει και κανένα να σας πω, μόνο ένα. Είμαστε 56 άτομα, εντάξει.
Από πού ακούγεται? Νομίζω από πάνω. Έτυχε. Για δεν έχω ζωή. Αυτό ήταν πέθανε. Σκότωσα ήδη 2. Μία ήτανε, μία. Πού είστε? Έχω σκοτώσει 3. Παιδιά, έχω σκοτώσει 3. Και είμαστε 20 κάτι players. Πάμε λίγο. Πού είναι. Μία με είχε. 27 θέση. Και άμα σας άρεσε το play μου, κάντε subscribe και like. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και bye guys.